Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε εξοικονόμηση νερού στον νηπτήρα. Παίρνω μια κανάτα η οποία χωράει περίπου 1 λίτρο. Τη βάλω κάτω από τη βρύση. Η βρύση είναι εφοδιασμένη με το εξάρτημα που διατίθεται από κατασκευής της, ένα φίλτρο δηλαδή, όπως ακριβώς την αγοράσαμε. Θα μετρήσω πόση ώρα κάνει να γεμίσει αυτή η κανάτα του λίτρου. Πάμε λοιπόν, 1, 2, 3. Πήγαμε. Άρχισε και κίνεται και είναι 5 δευτερόλεπτα. Εδώ είναι λίγο λιγότερο το νερό γιατί επειδή πάφλασε χύθηκε. Άρα γεμίζει 1 λίτρο σε 5 δευτερόλεπτα, δηλαδή το λεπτό 12 λίτρα. Όλο αυτό το νερό δεν μας είναι απαραίτητο για να κάνουμε τη δουλειά μας. Θα μηδενίσω το χρονόμετρο μου. Και θα αλλάξω το εξάρτημα. Βλέπουμε το παλιό εξάρτημα, πώς είναι. Θα το βγάλω αυτό και θα βάλω ένα εξάρτημα το οποίο είναι σαν ντουζάκι, έχει τρυπούλες, σαν ντουζάκι. Και έχει μία παροχή 2 λίτρα το λεπτό. Ξαναβάζω το λαστιχάκι, το γυρνάω λίγο ανάποδα για να διδώσει και μετά κανονικά. Δίδωσε, να δω. Μια χαρά. Ήδη φαίνεται το νερό βγαίνει σαν ντουζάκι. Για πάμε να μετρήσουμε λοιπόν πόση ώρα θέλει για να γεμίσει την κανάτα του λίτρου. 1, 2, 3. Περάσανε ήδη τα 5 δευτερόλεπτα, ενώ το προηγούμενο το έχει γεμίσει σε 5 δευτερόλεπτα όλο, αυτό ήταν εδώ κάτω. Να είμαστε και είναι 30 δευτερόλεπτα. Δευτερόλεπτα, δηλαδή το 1 έκτο. Με το 1 έκτο του νερού κάνουμε την ίδια δουλειά. Και το πιο σημαντικό πλεονέκτημα, επειδή ακριβώς βγαίνει με πίεση, εκτός ότι δεν ενοχλεί να κάνω τη δουλειά μου καλά, μπορώ να καθαρίζω και το ξηραφάκι μου ακόμα καλύτερα. Γιατί επειδή έχει πίεση, βάζω εδώ και μου καθαρίζει τις λεπίδες. Ενώ με το άλλο έπρεπε να το χτυπάω σε πολύ νερό και εδώ μας και καθαρίσει. Εδώ καθαρίζει πολύ εύκολα. Επίσης, καθαρίζω πολύ εύκολα την πρωτόβουλτσά μου έτσι. Γιατί βγαίνει με πίεση το νερό. Μπορώ να πλύνω και τα χέρια μου, χωρίς κανένα πρόβλημα. Το νερό αυτό είναι υπεραρκετό για όλες τις χρήσεις. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Χρησιμοποιώ όμως το 1 έκτο του νερού που χρησιμοποιούσα διαφορετικά. Ή αλλιώς, όταν αφήσω 6 λεπτά ανοιχτή τη βρύση να τρέχει έτσι, τρέχει όσο έτρεχε η άλλη στο 1 λεπτό. Η οικονομία, όπως καταλαβαίνετε, είναι τουλάχιστον 80% στο νερό. Τα προϊόντα αυτά είναι της εταιρείας AC Management, είναι γερμανικής κατασκευής και εκτός από το ντουζάκι των 2 λίτρων υπάρχει ντουζάκι 2,5 λίτρων το λεπτό και υπάρχει και εξάρτημα το οποίο αναμειγνύει με φουσκάλες αέρα το νερό και έτσι έχουμε οικονομία χωρίς όμως να μας φαίνεται άσχημο στο μάτι. Δηλαδή βγάζω αυτό το εξάρτημα και βάζω αυτό που αναμειγνύει με φουσκάλες αέρα. Εδώ έχει κάποιες τρυπούλες γιατί τραβάει αέρα. Ξαναβάζω το λαστιχάκι του. Για να δούμε τώρα σε πόση ώρα θα γεμίσει η κανάτα. Αλλά πριν δούμε, ας δούμε τη ροή του νερού. Το μάτι φαίνεται πλούσιο. Λοιπόν, μηδενίζω το χρονόμετρό μου και 1, 2, 3, πάμε. Είμαστε στα 10 δευτερόλεπτα, 11 περίπου.
ας πούμε 10. Έχουμε λοιπόν 50% οικονομία με αυτό το εξάρτημα σε σχέση με το εξάρτημα που είχε ιδρύσει από κατασκευίστη. Ενώ στο μάτι δεν μας φαίνεται καθόλου. Φαίνεται το νερό πιο πλούσιο. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε εξοικονόμηση νερού στο ντους, στο μπάνιο, με τα εξαρτήματα της RC Management και της SNC Ελλάς. Έχουμε μία βρύση κλασική μαζί με τον ντους της, όπως είναι από τον κατασκευαστή. Ανοίγουμε, τρέχει νερό. Πάμε να μετρήσουμε λοιπόν πόσο νερό το λεπτό τρέχει. Έχουμε το χρονόμετρό μας και μία κανάτα, η οποία κανάτα έχει χωρητικότητα 1 λίτρο περίπου. Πάμε λοιπόν. 1, 2, 3. Η κανάτα γέμισε σε 4 δευτερόλεπτα. Ξεβιτώνω το ντους και παρεμβάλλω το εξάρτημα εξοικονόμησης νερού. Είναι αυτό εδώ, είναι μια ειδική βαλβίδα η οποία φροντίζει η παροχή να είναι σταθερή στα 7 λίτρα. Τώρα τη βιδώνω πίσω από τον ντους, αλλά κανονικά πρέπει να βιδωθεί στην μπαταρία, σε αυτό ακριβώς το σημείο δηλαδή, γιατί διαφορετικά μετά τη μακροχρόνια χρήση θα χαλάσει. Βιδώνω στο σπιράλ. Χύνω το νερό σε ένα κουβά για να μην πάει χαμένο και ξανατοπιστώ τη γυαλάτα. Πάμε πάλι στο χρονόμετρο. 1, 2, 3, πάμε. Γέμισε σε κάτι λιγότερο από 10 δευτερόλεπτα. Όπως καταλαβαίνουμε, με αυτόν τον τρόπο έχουμε εξοικονόμηση νερού 50%, χωρίς όμως να έχουμε κάποιο πρόβλημα στη χρήση. Διότι το ντους έχει πίεση και λειτουργεί μια χαρά και πάλι. Απλά έχουμε αποφύγει τις πατάλες.